Βρέχει, χιονίζει, τα μάρμαρα ποτίζει. Και όταν λοιπόν βρέχει ή έχουμε πολύ μεγάλη διαφορά θερμοκρασίας, εξωτερικής θερμοκρασίας με την καμπίνα, τότε τα χνότα και οι αναπνοές των επιβατών μπορεί να προκαλέσουν θάμπομα των γυαλοπινάκων μας, δηλαδή των τζαμιών μας, και να έχουμε μειωμένη ορατότητα. Τότε δεν κάνω όπως έκανε ο πατέρας μου στο παλιό μας αυτοκίνητο, παίρνω την πατσαβούρα από εδώ και αρχίζω και καθαρίζω το τζάμι, γιατί θα το κάνω χειρότερα. Εντάξει, βάζουμε μπρος τον κινητήρα και αν το αυτοκίνητο ήταν κρύο, δηλαδή εδώ η θερμοκρασία ήταν κάτω τέρμα, τότε ό,τι και να κάνω εγώ από εδώ θα βγει κρύος αέρας. Για να βγει ζεστός αέρας πρέπει το αυτοκίνητο να φτάσει σε μια θερμοκρασία ο κινητήρας του, για να μπορεί μέσα από το σύστημα που ενώνει τον εξαερισμό με τη θέρμανση να μας βγάλει και από εδώ ζεστό αέρα. Διαφορετικά θα μας βγάζει κρύο μέχρι να ζεσταθεί το αυτοκίνητο. Η επιλογή μας όμως πρέπει λίγο να είναι εδώ, όχι στο μπλε, να είναι στο κόκκινο. Το κόκκινο μου βγάζει ζεστό, το μπλε μου βγάζει κρύο. Και θα πρέπει και από εδώ να επιλέξουμε πόσο δυνατή είναι η ροή του αέρα. Στο 1-2 είναι τα μικρά επίπεδα, 3-4 μεσαία, 5-6 αρχίζει και βγάζει μια μεγάλη ένταση. Από πού βγαίνει ο αέρας? Έχουμε την επιλογή εδώ πέρα που μας δείχνει ότι βγαίνει μόνο από τα πόδια. Έχουμε την επιλογή που βγαίνει από τα πόδια και από πάνω εκεί είναι τη μεγάλη χαραμάδα που έχουμε στο μπαμπρίς. Και έχουμε και την επιλογή που είναι μόνο η χαραμάδα. Και έχουμε και την επιλογή που μας χτυπάει εδώ στο πρόσωπο, μέσω αυτών των αραγωγών. Βέβαια αυτοί οι αραγωγοί μπορούν να κλείσουν ή να ανοίξουν από μέσα και μπορούμε να τους κατευθύνουμε λίγο δεξιά, αριστερά, πάνω κάτω. Ως συνήθως αυτό το έχουμε το καλοκαίρι ανοιχτό, που είναι το air condition. Το χειμώνα είμαστε ή στην επιλογή την επάνω ή στα πόδια ή πάνω κάτω. Το πιο σημαντικό είναι να είμαστε ως συνήθως στο πάνω κάτω, να ζεσταίνουμε λίγο τα πόδια μας, τα άκρα μας, για να μπορούμε να λειτουργούμε, αλλά και από πάνω. Λοιπόν, αν το τζάμι μας λοιπόν θολώσει τον μπροστινό, είμαστε εδώ, ανοίγουμε από εδώ τον εξαερισμό και κοιτάμε να έχουμε κάπου στο χλιαρό ή στη ζέστη. Ή αν είναι καλοκαίρι, το βάζουμε εδώ. Το καλοκαίρι και το φθινόπωρο που βρέχει θολώνουν τα τζάμια, γι' αυτό είμαστε εδώ, σε αυτή τη φάση. Σωσάρα! Δεν πρέπει να είναι πατημένο αυτό το κουμπί. Αυτό το κουμπί εδώ πέρα μου λέει ότι η ροή αέρα που έρχεται μέσα στην καμπίνα δεν έρχεται απ' έξω, αλλά είναι σε φάση ανακύκλωσης. Δηλαδή, ό,τι έχουμε εδώ μέσα, ξανά έρχεται εδώ μέσα. Και σε περιόδους COVID, αν έχει ένας COVID ή κάτι άλλο, αρρωστήσαμε κιόλας. Ο ένας έχει κολλήσει τον άλλον σίγουρα όταν είσαι εδώ. Λοιπόν, γι' αυτό το έχουμε κλειστό. Να έρχεται ο αέρας απ' έξω, να ανακυκλώνεται και να μου ξεθολώνει τα τζάμια. Πολλές φορές έχω και αυτούς τους αραγωγούς ρυθμισμένους λίγο προς τα αριστερά, έτσι ώστε να μου ξεθολώνουν αυτό το κομμάτι του τζαμιού που είναι ο καθρέφτης μας. Στα πολύ ακριβά αυτοκίνητα έχουμε θερμαινόμενους καθρέφτες, οι οποίοι παίρνουν το νερό πάνω από τα τζάμια, ή εδώ πέρα πάνω υπάρχουν κάποια αραγωγή που βγαίνει και από εδώ ροή αέρα για να ξεθολώνει εδώ το κομμάτι του τζαμιού. Στις πιο φθηνές εκδόσεις και στα πιο μικρά τύπου αυτοκίνητα βάζουμε λίγο τους αραγωγούς προς τα εκεί, αλλά κοιτάμε από εδώ να είναι ανοιχτό. Πώς ξεθαλώνει το πίσω τζάμι τώρα? Το πίσω τζάμι, άμα το δούμε, έχει κάποιες γραμμές. 50, λοιπόν, εκείνες οι γραμμές είναι συνδεδεμένες ηλεκτρονικά με κάποια καλώδια, με κάποιες αντιστάσεις, και εκείνες οι γραμμές ξεθολώνουν όταν θα πατήσουμε αυτό εδώ το κουμπάκι, το εικονίδιο. Αυτό σε λίγο ξεθολώνει το πίσω μας τζάμι, ενώ για τον μπροστά είπαμε είμαστε εδώ. Τώρα, αν το αυτοκίνητο είναι κρύο και δεν μας βγάζει ζέστη και εμείς θέλουμε γιατί κρυώνουμε, τότε μπορούμε να πατήσουμε το air condition για να το πάμε εδώ και να μας βγάλει ζέστη κατευθείαν, χωρίς να περιμένουμε να ανέβει η θερμοκρασία του. Αν θέλουμε να δουλεύουμε air condition όμως, η θερμοκρασία του είναι αναβασμένη από εδώ, τότε κακώς και με το air condition, γιατί το air condition είναι ένας μηχανισμός που μπλοκάρει πάνω στον κινητήρα μας και του κλέβει ενέργεια.
Οπότε πρέπει να δουλεύουμε το αυτοκίνητο λίγο πιο ζωηρά και λογικά και έχει περισσότερο καύσιμο. Έχουμε μεγαλύτερη κατανάλωση καυσίμου. Αν ξεθολώσει το πίσω μας τζάμι, το ξαναπατάμε αυτό το κουμπάκι και το ξανακλείνουμε. Γιατί καταναλώνει αρκετή ενέργεια.